Βρισκόμαστε μπροστά σε μια πραγματικά τεράστια πρόκληση. Από τη μία, χρειαζόμαστε απεγνωσμένα περισσότερη καθαρή ενέργεια για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή. Από την άλλη, χρειαζόμαστε περισσότερη γη για να θρέψουμε δισεκατομμύρια ανθρώπους. Και, σαν να μην έφταναν αυτά, πρέπει να προστατεύσουμε και τα φυσικά μας οικοσυστήματα. Και εδώ είναι το κεντρικό ερώτημα. Είμαστε όντως παγιδευμένοι σε ένα παιχνίδι όπου ο ένας πρέπει να χάσει για να κερδίσει ο άλλος? Η ανάγκη μας για ενέργεια εκτοξεύεται. Η ηλιακή ενέργεια είναι μια φανταστική λύση, αλλά έχει μια λεπτομέρεια. Απαιτεί τεράστιες εκτάσεις γης. Και αυτό ακριβώς είναι που βάζει την παραγωγή ενέργειας σε ευθεία σύγκρουση με τη γεωργία. Γιατί και οι δύο θέλουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τεράστιες ηλιόλουστες επίπεδες εκτάσεις. Τι θα γινόταν αν υπήρχε ένας τρόπος να τα έχουμε και τα δύο? Αυτή η ιδέα ονομάζεται αγροβολταϊκά. Είναι απλό. Βάζεις ηλιακά πάνελ και καλλιεργείς φυτά στο ίδιο ακριβώς κομμάτι γης την ίδια ακριβώς στιγμή. Η έρευνα που εξετάζουμε σήμερα δείχνει ότι τα ωφέλη δεν σταματούν στα τρόφιμα και την ενέργεια. Στην πραγματικότητα, απλώνονται σε 6 αλληλένδετους τομείς της ζωής μας και του πλανήτη. Οι ερευνητές το ονομάζουν πλαίσιο 6S για να μας βοηθήσουν να το δούμε σαν ένα ολοκληρωμένο σύστημα. Μια θετική αλλαγή σε έναν τομέα, ξέρετε, δημιουργεί έναν ντόμινο θετικών επιδράσεων παντού. Είναι η αειφορία που έχει να κάνει με πόρους όπως το νερό, το έδαφος και οι καλλιέργειες, δηλαδή η παραγωγή φαγητού, τα κοινωνικο-οικονομικά που αφορούν την ευημερία των τοπικών κοινωνιών, η ηλιακή ενέργεια, προφανώς, η χωρική απόδοση, δηλαδή το πόσο έξυπνα χρησιμοποιούμε τη γη, και τέλος τα είδη, δηλαδή η βιοποικιλότητα. Ας ξεκινήσουμε με την αειφορία και συγκεκριμένα με το νερό. Η σκιά από τα ηλιακά πάνελ λειτουργεί σαν μια γιγάντια ασπίδα για το έδαφος. Αυτό σημαίνει ότι πολύ λιγότερο νερό εξατμίζεται. Σε κάποιες μελέτες, αυτό μείωσε την ανάγκη για πότισμα μέχρι και 80%. Σε έναν κόσμο που γίνεται όλο και πιο ξηρός, αυτό απλά αλλάζει τους κανόνες του παιχνιδιού. Τώρα, πάμε στο έδαφος και την καλλιέργεια. Αυτή η μικρή ανάσα από τον ήλιο είναι σωτήρια. Μειώνει το στρες του φυτού. Για παράδειγμα, σε καλλιέργειες όπως οι ντομάτες, οι ερευνητές είδαν τις αποδόσεις κυριολεκτικά να διπλασιάζονται. Ετοιμαστείτε τώρα για την κοινωνικο-οικονομική σφαίρα, γιατί αυτός ο αριθμός είναι απλά εξωπραγματικός. Όταν ένας αγρότης μαζεύει 2 σοδιές από το ίδιο χωράφι, καλλιέργειες και ηλεκτρική ενέργεια, το εισόδημά του μπορεί να εκτοξευθεί. Μιλάμε για πιθανές αυξήσεις έως και 5.000%. Όχι, δεν είναι τυπογραφικό λάθος. Αυτό είναι μια αλλαγή που θα μπορούσε να αναζωογονήσει ολόκληρες αγροτικές κοινότητες. Και αυτό μας φέρνει στη χωρική απόδοση. Υπάρχει μια μέτρηση που λέγεται LER. Βασικά μετράει πόσο αποδοτικά χρησιμοποιείται η γη. Ένας δείκτης 2,9 που βρέθηκε σε κάποιες μελέτες σημαίνει ότι παίρνει σχεδόν 3 φορές την παραγωγική αξία από ένα και μόνο στρέμμα. Τι γίνεται όμως αν κάνουμε zoom out? Αν σκεφτούμε σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα, τι συμβαίνει όταν αυτή η ιδέα πάει παγκόσμια? Εδώ είναι που οι αριθμοί γίνονται ακόμα πιο τρελοί. Αν εφαρμόσουμε αυτή την ιδέα παγκοσμίως, σε όλες τις καλλιέργειες που θα μπορούσαν να ωφεληθούν, το πιθανό επιπλέον εισόδημα είναι ένα ηλιώδες ποσό. 1,7 τρισεκατομμύρια δολάρια. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό, το ποσό είναι μεγαλύτερο από ολόκληρη την οικονομία χωρών όπως η Αυστραλία ή η Ισπανία. Αλλά δεν είναι μόνο τα χρήματα. Τι γίνεται με τα ίδια τα τρόφιμα? Η έρευνα εκτιμά ότι μια παγκόσμια εφαρμογή θα μπορούσε να παράγει επιπλέον 1,8 δισεκατομμύρια τόνους τροφίμων. Τι σημαίνει όμως αυτός ο τεράστιος αριθμός? Σημαίνει ότι θα μπορούσαμε να καλλιεργήσουμε αρκετά επιπλέον τρόφιμα για να θρέψουμε πάνω από 2 δισεκατομμύρια ανθρώπους κάθε χρόνο. Αυτό δεν είναι απλά μια μικρή βελτίωση, είναι ένα γιγαντιαίο άλμα προς τον τερματισμό της παγκόσμιας πείνας. Όταν βάζουμε όλα αυτά τα κομμάτια μαζί, γίνεται πραγματικά σαφές. Δεν μιλάμε απλώς για έναν έξυπνο τρόπο να εγκαταστήσουμε ηλιακά πάνελ. Μιλάμε για ένα εντελώς νέο όραμα για το τι μπορεί να είναι η γεωργία στο μέλλον. Ας ρίξουμε μια γρήγορη ματιά στα ημιδιαφανή ηλιακά πάνελ. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά τα πάνελ δεν έρχονται να αντικαταστήσουν τις καλλιέργειες, συνεργάζονται μαζί τους. Εδώ είναι η πραγματική μαγεία. Βρίσκεται σε μια ειδική νανοεπίστροφση που έχουν αυτά τα πάνελ. Δεν είναι απλά για σκιά, καταλαβαίνετε.
Αυτή η τεχνολογία, μια πατέντα της Bright Solar, κάνει κάτι απίστευτο. Παίρνει την βλαβερή υπεριώδη ακτινοβολία και τη μετατρέπει σε κόκκινο φως. Το φως δηλαδή που φτάνει τελικά στα φυτά δεν είναι λιγότερο, είναι καλύτερο. Είναι βελτιστοποιημένο για να τα βοηθήσει να μεγαλώσουν. Με απλά λόγια, αυτή η τεχνολογία μετατρέπει τα ηλιακά πάνελ από απλούς παραγωγούς ενέργειας σε ενεργούς συμμάχους της καλλιέργειας. Και αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Τα αγροβολταϊκά στην ουσία ξαναγράφουν τους κανόνες του παιχνιδιού. Μας μετακινούν από έναν κόσμο έλλειψης και ανταγωνισμού σε έναν κόσμο συνέργειας και αυθονία. Το οποίο μας αφήνει με μια τελευταία, πολύ σημαντική σκέψη. Όλα αυτά δεν είναι επιστημονική φαντασία. Η τεχνολογία είναι εδώ, αυτή τη στιγμή. Και τα δεδομένα γίνονται όλο και πιο ξεκάθαρα κάθε μέρα που περνάει. Οπότε, αν μια απλή, κομψή ιδέα μπορεί να κάνει όλα αυτά, η ερώτηση που μένει είναι το ίδιο απλή και άμεση. Τι περιμένουμε?